Και τότε κατάλαβαν κάποιοι άλλοι ότι θα πρέπει να φτιάξουν και αυτοί κάποιο πατριωτικό φορέα. Όταν εμείς βγήκαμε και είπαμε στο διαδίκτυο ότι πάμε να φτιάξουμε την πρώτη πατριωτική κίνηση Ελλήνων πολιτών, πάμε λοιπόν και θα τη φτιάξουμε. Και θα δείτε ότι θα έχει και μια σχετική ανταπόκριση στον κόσμο, για να μπορούμε να συνομιλούμε, για να μπορούμε να διατυπώνουμε τις απόψεις μας και πάνω απ' όλα να παίρνουμε αποφάσεις για το πού θα πάμε αύριο, για το ποιον θα βοηθήσουμε, για το αν θα πρέπει να φτιάξουμε κάτι σε κάποιον ξένο ηγέτη που έρχεται, για το αν πρέπει να πάμε να διαμαρτυρηθούμε κάπου, για το αν πρέπει να πάμε να τον πετάξουμε ντομάτες στον κύριο Λαζόπουλο. Κύριος Λαζόπουλος, μιας και τον ανέφερα. Τι καψούρα είναι αυτή που έχεις μεγάλε με τον Τσίπρα? Τι διάλογο σας έχει πιάσει? Ερωτευμένοι είσαστε? Μήπως γίνονται και άλλες επαφές 8ου τύπου? Τι διάλογος έχει πιάσει, κύριε Λαζόπουλε? Καψούρης είσαι με τον κύριο Τσίπρα? Και τι ξεφτιλίκια ρε ήταν αυτά χθες το βράδυ? Έβγαλε πίνακες ο Λαλάκης. Ξέρετε, στην ελληνική κοινωνία και στη δημοσιογραφία και στην πολιτική και στην ψυχαγωγία υπάρχουν πολλοί λαλάκιδες. Και σαν το διάολο επικοινωνούν όλοι μεταξύ τους. Είναι κολλητοί, είναι φιλαράκια. Ο Λαλάκης Τσίπρας, ο Λαλάκης Λαζόπουλος, ο Λαλάκης Σταθάκης, ο Λαλάκης Τσακαλώτος. Υπάρχουν πολλοί λαλάκιδες. Όλοι αυτοί οι λαλάκιδες συνασπίζονται μεταξύ τους. Τώρα μιλάμε για μεγάλο έρωτα, έτσι. Μιλάμε για μεγάλη καψούρα τα παιδιά. Λες και κοιμούνται το βράδυ μαζί. Αυτά που έγιναν χθες το βράδυ, κυρίες και κύριοι, στην τηλεόραση του Α, πού στο διάλογο βγαίνει αυτός? Στον Α βγαίνει, στον Α. Ήταν εξοργιστικά. Έβγαλε εκεί από ό,τι είδα στις φωτογραφίες, γιατί εγώ δεν παρακολουθώ την εκπομπή του, δεν την παρακολουθώ. Γιατί δεν προλαβαίνω να τη δω. Ούτε την Μπάνια παρακολουθώ, ούτε το Λαζόπουλο. Δεν τις παρακολουθώ αυτές τις εκπομπές, δεν προλαβαίνω να τις παρακολουθώ. Πού να προλάβω? Θα πρέπει να κάθομαι όλη την ημέρα στην τηλεόραση να βλέπω τηλεόραση. Έβγαλε κάτι πίνακες εκεί και έδειχνε ότι το μνημόνιο το τρίτο, αυτό που έφερε ο Τσαχμινοκολαράκιας, είναι καλύτερο, λέει, από το μνημόνιο του Παπαδήμου. Αυτά είδα στις φωτογραφίες. Απίστευτα πράγματα. Καθαρή λευκή προπαγάνδα. Ότι ξέρετε, είμαι μαζί του. Πάμε μαζί. Πάμε μαζί να θάψουμε την Ελλάδα δηλαδή. Απίστευτα πράγματα. Γι' αυτό και εμείς το ετοιμάζουμε μια έκπληξη αύριο στο πρωτοσέλιδο της εφημερίδας μας που θα το δείξουμε σε λίγο. Δείξτε το εξώφυλλο αύριο αφιερωμένο στον κύριο Λαζόπουλο, το φίλο μας. Μα πώς του πάει αυτή η στολή? Πώς του πάει αυτή η στολή? Ιδού ο ταγματασφαλίτης του Τσίπρα. Αυτός είναι. Έχουν μεγάλη καψούρα τα παιδιά. Πώς κατάντησες έτσι ρε κακομοίρη? Διαβάστε επίσης, κυρίες και κύριοι, μια εκπληκτική ιστορία. Σοκράτης Μαλκότσης, ο σπουδαίος Έλληνας που έφτιαχνε τρακτέρ και τον έθαψε ο Καραμανλής. Αυτή κι αν είναι η ιστορία. Για θυμηθείτε ποιοι στην Ελλάδα κατασκεύαζαν μηχανές. Υπήρχαν κάποιοι σπουδαίοι Έλληνες. Ο Μαλκότσης, ο Άτλας, η Βιαμάξ και πολλοί ακόμα οι οποίοι έβαλαν την προσωπική τους φραγίδα σε αυτό που λέμε πρωτογενή ελληνική βιομηχανία. Εταιρείες και επιχειρήσεις που κατέστρεψε ο Γερμανόδουλος και Γερμανός πράκτορας, μη μου πείτε ότι δεν ήταν, ο Γέρο Καραμανλής, ο οποίος προσκύνησε τους Γερμανούς και έφτασε στο σημείο να πουλήσει ακόμα και τις γερμανικές αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο. Αυτός ο άνθρωπος που τον υποδέχτηκαν στις 20, τη νύχτα 23 με 24 Ιουλίου του 1974 σαν τον Εθνάρχη στο αεροδρόμιο, κρατώντας τις λαμπάδες της προδοσίας και του δοσυλλογισμού. Αυτός και ο Παπανδρέου θάψανε τις ελληνικές επιχειρήσεις με τα προγράμματα των κρατικοποιήσεων και των εθνικοποιήσεων και κατέστρεψαν την ελληνική οικονομία. Και ψάχνουμε τώρα να βρούμε πού είναι το Μινιόν, ο Κατράτζος. Άλλους τους κάψανε, άλλους τους βάρε φωτιά και τους λαμπαδιάσανε.
Το Μαλκότσι τον πούλησε ο Καραμαλής. Τον παγιδεύσανε να φτιάξει με 3.000 εργαζόμενους μηχανές για τρακτέρ για την ελληνική βιομηχανία. Δανείστηκε δάνεια από την Εθνική Τράπεζα, τον πούλησε η Εθνική Τράπεζα, τον πούλησε και το ελληνικό δημόσιο, καταστράφηκε, απέλυσε 3.000 εργαζόμενους και έκλεισε την εταιρεία του και την επιχείρησή του. Αυτό δεν γινόταν στην Ελλάδα, κυρίες και κύριοι? Όταν δεν μπορούσαν να σε κλείσουν, σε έκαιγαν. Όταν δεν μπορούσαν να σε κάψουν, σε σπήλωναν. Και όταν δεν μπορούσαν να σε σπηλώσουν, σου ρίχναν τη λάσπη. Μια ζωή αυτό γινόταν με τους μεγάλους Έλληνες βιομήχανους, ξέχωρα από μερικούς οι οποίοι τη γλίτωσαν και έκαναν λεφτά. Να το πάρεις το κοστούμι, κύριε Λαζόπουλε, και να το βάλεις στην ντουλάπα, θα σου χρειαστεί για τις απόκριες. Πώς κατάντησες έτσι, ρε κακομοίρη, να υμνείς τον Τσίπρα? Δεν είπα εγώ θα πάμε να τους κάψουμε. Για όνομα του Θεού. Θα βρουν τον πελάτη τους. Να το έχουν υπόψη τους. Όποιοι περιπτεράδες ή πρακτορία θάβουν την εφημερίδα, θα βρουν τον πελάτη τους. Αργά ή γρήγορα. Θα τους κλείσουμε το μαγαζί. Απλό είναι. Τι άλλο να κάνουμε? Πρέπει και εμείς να προστατευτούμε. Αφού δεν παίρνουν από λόγια, θα πάρουν από έργα. Ο καθένας όπως τρώνει θα κοιμηθεί. Και εμείς το ίδιο. Αν θεωρείτε ότι αδικούμε κάποιον, να μας το πείτε. Αν θεωρείτε ότι είμαστε παλιάνθρωποι, να μας το πείτε. Ο Καμένος βγήκε στη Βουλή και μας κατήγγειλε ότι τα αρπάζουμε από τις τράπεζες. Αν δεν τα αρπάζουμε από τις τράπεζες, εμείς τις δείξαμε τις αποδείξεις. Ο Λαζόπουλος τις έδειξε. 200.000 ευρώ πήρε από μια συστημική τράπεζα για το altsadir.gr. Βλέπετε λοιπόν ποιοι τα αρπάζουν από τις τράπεζες. Και εμείς οι καημένοι μας δώσανε κάτι 500 εκεί για κανένα χρόνο. Σου λέει, πάρουν και αυτοί ένα ξεροκόμματο, να τους ξεφορτωθούμε για να μην μας... Αν δεν θα μας ξεφορτωθείτε. 200.000 ευρώ πήρε ο κ. Λαζόπουλος από τις συστημικές τράπεζες το 2015. Τσάπα δηλαδή, για να συντηρήσει το site του. Να μην τα πληρώσει από την τσέπη του, καταλάβατε, της φραγκοφωνιάς είναι. Να τα βάλει από τις τράπεζες. Χορηγία. Για ποιο λόγο? Φέτος θα πάρει $500.000. Κυρικά με αυτή την κυβέρνηση μπα και πάρει και ένα. Λοιπόν. Αλλά μαζί του δεν θα τα πάρει. Εκτός αν θέλει να τα βάλουν στην τσέπη στο σάβανο. Αλλά τα σάβανα δεν έχουν τσέπες.